Είναι γνωστό σε όλο τον κόσμο πως η αντράκλα δεν είναι ένα απλό ζυζάνιο, αλλά ένα πολύτιμο βότανο που θεραπεύει πολλές ασθένειες. Είναι επίσης χρήσιμη στην κουζίνα. Φτιάχνει απίστευτα νόστιμες σαλάτες και γίνεται χρήση ακόμη και στη ζαχαροπλαστική. Και σε αυτό το βίντεο θα δείτε τι πιστεύουν και πώς χρησιμεύει η αντράκλα σε διάφορα μέρη της γης. Στην Αίγυπτο το φυτό χρησιμοποιείται ως λαχανικό. Το κατάπλασμα των οπών φύλλων χρησιμοποιείται για την ορίμανση των αποστημάτων. Ολόκληρο το φυτό θεωρείται μαλακτικό, καταπραϊντικό, διουρητικό, αναζωογονητικό και πιστεύετε επίσης ότι είναι αντισκολικικό φάρμακο. Στο Κονγκό Μπραζαβίλ το βότανο χρησιμοποιείται γενικά για καρδιακά προβλήματα. Φτιάχνουν όμως και ένα σκεύασμα που χρησιμοποιείται ως ηρεμιστικό σε κρίσεις παραφροσύνης. Στην Γκαμπόν χρησιμοποιείται σε καταπλάσματα για την ορίμανση αποστημάτων και για καλόγερους. Ένα αφέψιμα χρησιμοποιείται σε λοσιόν ως αναλγητικό στο μέτωπο για τον πονοκέφαλο. Στην Γκάνα τα φύλλα τα αλέθουν, τα αναμειγνύουν με λάδι και τα τοποθετούν πάνω στα αποστήματα. Ενίοτε, για να θεραπεύσουν δερματικά προβλήματα, τρώνε φύλλα ανακατεμένα με κίτρινο κύπερο. Ένα αφέψιμα που παρασκευάζεται με εμβάπτιση ή διαπροχή του φύλλου σε κρύο νερό χρησιμοποιείται για τις καρδιακές αρρυθμίες. Τα φρέσκα φύλλα τα εφαρμόζουν ως κατάπλασμα σε διαστρέμματα και πριξίματα. Το χρησιμοποιούν επίσης το φυτό και για διάφορα μαγικά. Σε μια φυλή στην ακτή ελεφαντοστού προετοιμάζουν ένα έμπλαστρο το οποίο διαχέει τη φλεγμονή από ένα απόστημα, ανακουφίζοντας έτσι τον ασθενή και απαλλάσσοντάς τον από τον ιστέρι. Το φυτό αναμειγνύεται επίσης με κόκκους από πιπέρι μελεγγέτα και βούτυρο καριτέ που παρέχει μία αληφή που εφαρμόζεται σε περιοχές με πόνο στο πλευρό. Μια άλλη φυλή πολτοποιεί το φυτό για να το χρησιμοποιήσει ως θεραπεία άσθματος. Στη Λιβερία το έδιναν σε άρρωστα μωρά για να ξαναβρούν την υγειά τους. Χρησιμοποιείται επίσης ως αναλγητικό για τον πόνο και ως γαστρικό ηρεμιστικό. Στο Μαλάουι τα φύλλα μαγειρεύονται χωρίς αλάτι. Μερικές φορές τα ανακατεύουν με βλήτα. Το αποτέλεσμα είναι μαλακό και αρέσει, αλλά δεν φαίνεται να τρώγεται συχνά. Στη Μαυριτανία η αντράκλα είναι βοσκή για βοηδή, χείρους και πρόβατα. Στην Ιγυρία το φυτό χρησιμοποιείται ως διουρητικό. Τα χτυπημένα φύλλα χρησιμοποιούνται εξωτερικά για ερυσίπελας, αλλά και για θεραπεία εγκαυμάτων. Στη Βόρεια Αφρική, ολόκληρο το φυτό θεωρείται αντιφλογιστικό και βακτηριοκτόνο σε βακτηριακή δυσεντερία, διάρρεια, αιμορροίδες, εντερορραγίες. Μπαίνει σε ιατρικές συνταγές ως αντιδιαβητικό. Εξωτερικά χρησιμοποιείται ως κατάπλασμα νοπών φύλλων για ορίμανση αποστημάτων. Ολόκληρο το φυτό θεωρείται αναφροδισιακό, μαλακτικό, καταπραϊντικό, διουρητικό, αναζωογονητικό, αντισκορμπουτικό, αντισκολικικό. Οι σπόροι καταπραίνουν τη δίψα. Στη Σενεγάλη το φυτό χρησιμοποιείται ως διουρητικό χάρη στην περιεκτικότητα του φυτού σε κάλιο και σίδηρο. Αυτό το χυμώδες ζυζάνιο είναι ένα αγαπημένο λαχανικό σε όλα τα μέρη της Νότιας Αφρικής. Τα παιδιά τρώνε τα φύλλα ομά. Αναγνωρίζεται ευεργετικό για τη θεραπεία της αιμόπτυσης και των πνευμονικών παθήσεων. Στην Τανζανία το ελαφρώς ψημένο φυτό χρησιμοποιείται για αποστήματα και ψευδάνθρακα. Χρησιμοποιείται και ως θεραπεία άσθματος. Ολόκληρο το φυτό χορηγείται για την πρόληψη της αποβολής. Οι ρίζες χρησιμοποιούνται επίσης ως μέρος μιας θεραπείας για δάγκωμα φυδιού. Στη Δυτική Αφρική είναι φάρμακο για την αιματουρία και άλλα προβλήματα του ουροποιητικού. Θρηματισμένο με φυσικό νάτρον και λάδι, γίνεται μια εφαρμογή για πριξίματα,
μόλοπες, χυμούς κτλ. Ο φυτικός χυμός χρησιμοποιείται μερικές φορές σε ενσταλλάξεις αυτιών για πόνο στο αυτί και επίσης για πονόδοντο. Ένα γιατροσόφι που φτιάχνουν οι ντόπιοι για τη σύφυλλη έχει ως κύριο συστατικό την αντράκλα. Χρησιμοποιείται επίσης για διαστρέμματα και κατάγματα. Τα εμποτισμένα με λάδι φύλλα τρίβονται στο σώμα για αδυναμία και πόνους στους ώμους. Οι σπόροι γλιστρίδας βρέθηκαν το 1974 σε σπηλιές αλατιού στο Κεντάκι και προσδιορίστηκαν με ραδιοχρονολόγηση άνθρακα ότι είχαν συλλεχθεί την πρώτη χιλιετία π.Χ. από τον προϊστορικό άνθρωπο. Χρησιμοποιείται ως βότανο και λαχανικό και συχνά προστίθεται σε σούπες. Το φυτό το χρησιμοποιούσαν ως κατάπλασμα για εγκάβματα και τον χυμό τον χρησιμοποιούσαν και για τον πόνο στο αυτί. Αυτός ο χυμός θεωρήθηκε επίσης φάρμακο για τα τσιμπήματα της κάμπιας. Οι Ινδιάνοι της Αμερικής χρησιμοποιούσαν τη γλιστρίδα για τη θεραπεία του κρυολογήματος και χρησιμοποιούσαν αφέψιμα από το βότανο για την ουρική αρθρίτιδα καθώς και για τον πονοκέφαλο. Ο χυμός του φυτού χρησιμοποιήθηκε για φλεγμονή των ανδρικών γεννητικών οργάνων. Τα φύλλα εγχύθηκαν σε λιναρόσπορο ως θεραπευτικό για άκαμπτο λαιμό. Οι Ινδιάνοι χρησιμοποιούσαν το φυτό για τη θεραπεία του πόνου στο στομάχι, για την υπερβολική έμεινο-ρίση και ανακάτευαν το χυμό του φυτού με μέλι για να παρασκευάσουν ένα μείγμα για τον βήχα. Ο κοπανισμένος και βρασμένος σπόρος χρησιμοποιήθηκε για την απαλλαγή από τα σκουλίκια και το αφέψιμα για τη γονόρεια. Στην Κολομβία έχει αναφερθεί ότι το φυτό χρησιμοποιείται ως μαλακτικό και εφαρμόζεται σε όγκους και τυλώματα. Στην Τζαμάικα το φυτό χορηγείται ως δροσιστικό φάρμακο σε πυρετούς. Η μικροσκοπική μαύρη σπόρη της αντράκλας ήταν βασική τροφή των αβορίγινων της Αυστραλίας. Όταν οι μίσχοι γίνονταν ροζ, γινόταν η συγκομιδή και στιβάζονταν σε σκληρό έδαφος, φλοιό ή δέρμα καγκουρό. Μετά από λίγες μέρες, οι σπόροι έπεφταν από τα φυτά και μπορούσαν να μαζευτούν, να αλεστούν σε πάστα και να μαγειρευτούν. Τους έφτιαχναν συχνά σε κέικ. Πρέπει να συλλέγεται πριν ανθίσει και να προσθεθούν φύλλα και νεαρή βλαστή σε οποιαδήποτε σαλάτα, όπου τα χυμώδη φύλλα του θα έχουν δροσερό αποτέλεσμα. Εξερευνητές, πρωτοπόροι και αβορίγινες χρησιμοποίησαν την αντράκλα ως λαχανικό, ομό και μαγειρεμένο και βασίστηκαν στην αποτελεσματικότητά του κατά του σκορβούτου. Επίσης, έφτιαχναν τουρσί από τα φύλλα, τα πρόσθεταν σε σούπες και σε σάντουιτς. Χάρη στους σπόρους της αντράκλας που κατανάλωναν οι αβορίγινες, είχαν πάντα καλή υγεία, αφού οι σπόροι είναι καλή πηγή πρωτεΐνης και λίπους. Οι αβορίγινες επίσης μαγείρευαν και έτρωγαν τις ρίζες και έτρωγαν τους μίσχους ομούς, οι οποίοι ήταν στον ατμό ή αλέθονταν σε πάστα. Η βρασμένη αντράκλα ήταν το πιο ευρέως καταναλωμένο από τα λαχανικά των απικιακών θάμνων. Για αιώνες χρησιμοποιείται φαρμακευτικά και ως λαχανικό. Είναι ένα κοινό ζυζάνιο στην Αυστραλία που χρησιμοποιείται ως καταπραϊντικό, διουρητικό, αντιφλεγμονώδες και αντιβιωτικό. Στην Ινδία, ο χυμός των φύλλων χρησιμοποιείται για την αιμόπτηση και οι γηγενείς γιατροί χρησιμοποιούν το φυτό σε φλεγμονές του στομάχου. Τα ξινά φύλλα χρησιμοποιούνται ως λαχανικό και τα κομπανισμένα φρέσκα φύλλα συνταγογραφούνται από τους επαγγελματίες Ταμίλ ως εξωτερική εφαρμογή σε ερυσίπελας. Η αντράκλα εκτιμάται κυρίως ως ψυκτικό και εναλλακτικό βότανο σε γλάστρες, ιδιαίτερα χρήσιμο ως προϊόν διατροφής σε ασθένειες του σκορβούτου και του ύπατος. Οι νεαροί μίσχοι και τα φύλλα μαγειρεύονται όπως το σπανάκι, με αλάτι και καυτερό πιπέρι και χρησιμοποιούνται επίσης με κάρι. Ο χυμός των στελεχών είναι ευεργετικός σε περιπτώσεις καύσωνα και επίσης καταπραϊντικός για τα χέρια και τα πόδια κάθε φορά που αισθάνεστε ένα αίσθημα καψίματος. Το φυτό και οι σπόροι χρησιμοποιούνται σε παθήσεις των νεφρών και της ουροδόχου κίστεως, δυσουρεία, αιματουρία, γονόρεια κτλ. Καθώς και σε παθήσεις των πνευμόνων. Χρησιμοποιείται επίσης σε αιματέμεση, αιμόπτηση κλπ. Εξωτερικά
χρησιμοποιείται ως εφαρμογή σε εγκάβματα και διάφορες μορφές δερματικών παθήσεων. Τα φύλλα είναι ευεργετικά για τη βλενογόνο μεμβράνη του εντέρου και επομένως ανακουφίζουν στη δυσεντερία και τη βλενώδη διάρρεια, ιδιαίτερα όταν συνδυάζονται με άλλα φάρμακα παρόμοιας φύσης. Η παλαιότερη καταγεγραμμένη χρήση του βοτάνου στην Κίνα χρονολογείται γύρω στο 500 μετά Χριστόν. Παραδοσιακά θεωρείται πως ανακουφίζει από τη θερμότητα και είναι αποτοξινωτικό. Θεωρήθηκε ότι έχει ψυκτικές και αιμοστατικές ιδιότητες και έτσι χρησιμοποιήθηκε εσωτερικά σε αιμορραγική βακτηριακή δυσεντερία, αιματοβαμμένα κόπρανα, αιμορραγικές αιμορροίδες και μητρορραγία. Εκτός από τη χρήση του φρέσκου βοτάνου, οι Κινέζοι χρησιμοποιούν αφεψίματα και σκόνη του αποξηραμένου βοτάνου για τοπική εφαρμογή. Τα τελευταία χρόνια έχει χρησιμοποιηθεί επίσης για τη θεραπεία της κολίτιδας, της οξείας σκολικοειδίτιδας, του διαβήτη, της δερματίτιδας και του έρπιτα ζωστήρα. Στην Κίνα τα φύλλα χρησιμοποιούνται για κατάπλασμα όγκων, κακές πληγές και έλκη και ειδηματώδεις διονγκώσεις, επίσης για τη βλενορραγία και τη λευκόρια. Οι Κινέζοι τρώνε αυτό το φυτό ως λαχανικό. Το φρέσκο βότανο είναι καλύτερο για όλους τους θεραπευτικούς σκοπούς. Στην Ευρώπη, ο χυμός λαμβάνεται με ζάχαρη και μέλι για να προσφέρει ανακούφιση για τον ξηροβήχα, τη δύσπνοια και την άμετρη δίψα. Χρησιμοποιείται εξωτερικά για φλεγμονές και επώδυνες δερματίτιδες. Το κοπανισμένο βότανο εφαρμόζεται στο μέτωπο και τον κρόταφο για να ανακουφίσει την υπερβολική θερμότητα και έχει επίσης εφαρμοστεί στα μάτια για να αφαιρέσει τη φλεγμονή. Ο χυμός, με λάδι από τριαντάφυλλα, συνιστάται για τα ερεθισμένα στόματα και τα πρισμένα ούλα. Έχει επίσης χρησιμοποιηθεί για τη στερέωση χαλαρών δονιών. Στη Μέση Ανατολή, τα φύλλα μαγειρεύονται ως λαχανικό, τουρσί σε ξύδι και προστίθενται σε σάλτσες και σαλάτες, ειδικά στο φατούς της Μέσης Ανατολής. Χρησιμοποιείται εσωτερικά για δυσεντερία, οξεία εντερίτιδα, σκολικοειδίτιδα, μαστίτιδα, αιμορροίδες και αιμορραγία μετά τον τοκετό. Δεν χορηγείται σε έγκυες γυναίκες ή σε ασθενείς με πεπτικά προβλήματα. Εξωτερικά για δαγκώματα φυδιών, τσιμπήματα μέλισσας και έξαιμα. Στις Φιλιππίνες τρώγεται σαν σαλάτα ή ως καρύκευμα με κρέας ή ψάρι. Στις μέρες μας εκτιμάται κυρίως ως ψυκτικό και εναλλακτικό βότανο, ιδιαίτερα ως προϊόν διατροφής για το σκορμπούτο και τις ηπατικές παθήσεις. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.